Λοιπόν, παιδιά, ένας φίλος μου είπε αν μπορείς να περάσει το σκορ μου, στείλε μου αυτό το βίντεο, αυτό το κάνουμε τώρα. Ρε, έριξα την μπάλα, ρε. Πριν έριξα την μπάλα απέναντι για κάποιο λόγο, ήθελα απλά να τη σηκώσω. Έλα ρε φίλε, θα πάλι επειδή δεν τα πάω καλά. Πριν είχα πάει 44. Πριν που έπαιξα το παιχνίδι. Όχι ρε φίλε.